Ανάδοχος για το μεγάλο έργο επέκτασης του έκτου προβλήτα του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης θα αναδειχθεί πριν το Σεπτέμβριο, δήλωσε ο εκτελεστικός πρόεδρος του Οργανισμού Λιμένος Θεσσαλονίκης, Αθανάσιος Λιάγκος, παρουσία του Υπουργού Ναυτιλίας Γιάννη Πλακιωτάκη. Το επενδυτικό και επιχειρησιακό σχέδιο του λιμανιού βρέθηκε στο επίκεντρο της συνάντησης του Υπουργού με τη διοίκηση του οργανισμού. Για την προβλήτα 6 είμαστε στο τελευταίο στάδιο του διαγωνισμού. Έχουν κατατεθεί οικονομικές και τεχνικές προσφορές και αναμένεται σύντομα τους επόμενους μήνες να έχουμε ανάδοχο. Οπότε εντός του έτους θα ξεκινήσουν οι εργασίες. Ακριβώς όπως τα είπε ο κύριος Υπουργός, αυτή τη στιγμή είμαστε στο στάδιο αξιολόγησης των 5 σχημάτων, ούτως ώστε να δούμε ποιοι θα έχουν την καλύτερη οικονομική προσφορά αλλά και τις καλύτερες τεχνικές προδιαγραφές για το έργο. Ανάδοχο πότε προσδοκάτε? Υπολογίζουμε πριν από το Σεπτέμβρη σίγουρα, αλλά προσπαθούμε να το κάνουμε νωρίτερα, πολύ νωρίτερα. Όπως έγινε γνωστό, οι επενδύσεις του ΟΛΘ ΑΕ θα αυξηθούν πλέον στα 300 εκατομμύρια ευρώ από τα 180 εκατομμύρια ευρώ που προέβλεπε η αρχική δέσμευση της εταιρείας στο πλαίσιο της σύμβασης παραχώρησης με το δημόσιο. Καταρχήν ήταν πραγματικά ιδιαίτερη χαρά και τιμή η επίσκεψη του Υπουργού και του Γενικού Γραμματεία, όπου είχαμε την ευκαιρία να αναπτύξουμε το επενδυτικό σχέδιο αλλά και το επιχειρησιακό σχέδιο του λιμανιού διαχρονικά για τα επόμενα χρόνια και για το τι χρειάζεται αυτό το λιμάνι για να γίνει πλέον σύγχρονο και διεθνές λιμάνι. Όλες οι επιπλέον επενδύσεις, εκτός από τα 180 εκατομμύρια, κατά κύριο λόγο θα αναπτυχθούν εις βάθος χρόνου σε μηχανολογικό εξοπλισμό, εξυγχρονισμό γερανογέφυρων και ό,τι χρειάζεται σε συστήματα ηλεκτρονικά τρίτης γενεάς, ούτως ώστε το λιμάνι να μπορεί να υποδέχεται πλοία Ultra Mother Vessels 24.000 τόνων, μέχρι 24.000 τείγιους. Σε ό,τι αφορά την ακτοπλοϊκή σύνδεση της Θεσσαλονίκης, ο Υπουργός Ναυτιλίας πρόσθεσε ότι στόχος του Υπουργείου είναι η μόνιμη και σταθερή σύνδεση της Θεσσαλονίκης με το Αιγαίο μέσω πολυετών συμβάσεων με την ανάθεση δημόσιας υπηρεσίας αλλά και την παράλληλη δρομολόγηση νέων πλοίων. Από τη μια, εξασφαλίζουμε τη σταθερή σύνδεση της Θεσσαλονίκης με το Αιγαίο και αυτό θα γίνει με την ταυτόχρονη δρομολόγηση νέων πλοίων. Τώρα, όσον αφορά τη σύνδεση με την ακτοπλοϊκή σύνδεση της Θεσσαλονίκη με τις Ποράδες, αυτή θα είναι για την καλοκαιρινή περίοδο με έναρξη από 1η Ιουνίου μέχρι 15 Σεπτεμβρίου, 3 δρομολόγια τη βδομάδα, με γρήγορο επιβατικό οχηματαγωγό πλοίο. Επομένως, οι κάτοικοι της πόλεως και ευρύτερα της Βορείου Ελλάδος θα έχουν απευθεία σύνδεση με τις Ποράδες, αρχηγενωμένες από την 1η Ιουνίου φέτος. Ο κ. Πλακιωτάκης υπογράμμισε τις τεράστιες αναπτυξιακές δυνατότητες του ΟΛΤ σαν εμπορευματικού κόμβου για τα Βαλκάνια και την Νοτιοανατολική Ευρώπη. Επίσης, μίλησε για τα ωφέλη που προκύπτουν από τις ιδιωτικοποιήσεις των λιμένων. Και όπως ανέφερε, έως το τέλος του έτους θα προκηρυχθεί ο διαγωνισμός και για το λιμάνι του Βόλου. Ενώ ήδη είναι σε εξέλιξη οι διαγωνιστικές διαδικασίες για τα λιμάνια Αλεξανδρούπολης, Καβάλας, Ιγουμενίτσας και Ηρακλείου.